Εντάξει, δεν υπάρχει να κάτσω κομπιούτερ ή να κάτσω να φάω και να μην έρθει αγκαλιά μου πάνω. Και κοιμάται μονίμως ξαπλωμένη επάνω μας. Δηλαδή δεν έχει επαφή σαν γάτα, όχι σαν σκύλος. Αγάπη μου, να πάω. Έλα εδώ, Λάρα. Λάρα μου. Λάρα. Μη Λάρα, Λάρα. Λάρα, νο. Όχι, δεν πειράζει. Δεν τον φύγει από εκεί, ποτέ δεν μπαίνουμε στα χέρια όταν τσακώνονται 2 σκυλιά. Πού είσαι μωρέ το παλίτσα. Δεν το πέρα πίσω. Μπουμπούκα. Εσείς. Άρη. Ας την πήρα, βίλησε κάτι. Τώρα θα λυσάξει. Αγρίεψε. Τώρα θα Πού λυσάξει. είσαι μωρέ. Δεν το δεχτεί. Τρελή, γιατί τρελή. Τυριοκάθαρο. Γιατί τρελή. Φιλάκια, Α, πολλά δεν είναι φυλάκια, δεν ήταν γονίτσες κατευθείαν. Α, Παιδιά, όλα. την προηγούμενη Κυριακή εδώ είχαμε μισό μέτρο χιόνι, έτσι. Ναι. Η κολόνα. Μωρή, πάπα να δεμάσαι. Ρε, μουρλό τελείωσες από Μ' μικρός. άκουσε εμένα, μ' άκουσε εμένα. Σε πάει βόλτα. Μη Κωνσταντίνη, τράβατον. Τράβατον. Έλα εδώ μωρή, έλα. Πολεμοχαρής Έλα, είναι. και αυτή. κάτσε μάλλον λίγο, έλα, άσε το λίγο. Ο Ρέξης και ο Άρης τώρα. Μου δεν πεις. Ναι. Νικόλ, και εγώ δεν θέλω καφέ, ένα νεράκι. Κοίτα το πατίνι. Άρη. Λάρα, πατίνι. Λάρα, πατίνι. Άρα μόλις βλέπει το πατίνι τρέχει. Λάρα. Το δαγκώνει. Ναι, τώρα μάλλον δείχνει περισσότερο ενδιαφέρον τώρα έχει, το ίδιο στον είναι. αδερφό της. Λάρα, σε πατάει. Να, θα του πάρει τον αέρα, κοίτα. Εγώ λέγα να φέρουμε και τη μαμά, αλλά δεν θέλω να Και εγώ το κορίτσια. περίμενα. Μου λέει τα κορίτσια, μου λέει πρώτη φορά μου σου το ξένο σπίτι, μου λέει να πάρουμε τα 2 σκιά μαζί, μου λέει Κάνε δυο σπίτι, εμείς το θέλαμε, το περιμέναμε. εγώ το έλεγα, αλλά ήθελα να δω και αντιδράσεις της μικρής τη μάνα της, δεν γνωρίζει, δεν πρέπει να την γνωρίσει. Ο Ζαχαρίας την γνωρίζει. Όχι, λιγότερο. Με τη γάτα καλά δεν πάει. Τι είναι, μια χαρά. Επειδή κάθεται ήσυχη εκεί. Α, Γεια. όχι, εντάξει, δεν έχουν και κόντρες τρελές. Όταν θέλει να παίξει τις κυνηγάει. Α. Μετά να κάνει κανένα δουλειά. Δεν έχω φώτα. Πάτε το τηλέφωνο στην άκρη. Κωνσταντίνε, πώς θα να βγάζει. Έχω 2 τσαράδικα και η Νικόλ έχει 2 τυριά. 2 με τυριά. 2 με. Τυριά. Α. Σιλιά ζωή. Απλά για να έχουμε παλαιότερο. Λάρα! Πότε, πότε. Με τη φωνάει να άρχισε να φωνάζει. Είδες. Με την άλλη στιγμή και είναι διαφορά τεράστια έτσι. Γιατί εγώ δεν βλέπω τον Άρη. Καμία σχέση τώρα. Που ήταν... Ειδικά έχω την ποσιαστή το στήθος της. Έχει τρομερό στήθος. Τρομερό. Τι είναι πολύ που ξαπλώνεις κάτω συνέχεια. Κοίτα, παίζει. Γυρίσαμε. Άρη, Άρη, Άρη. Εδώ Άρη, τι θα πας να το κάνει. Μα δεν θέλει, αφού τον έχει πιάσει από τα αυτή και τον τραβάει. Έτσι. Μου καταλαβαίνει τον αφήνει. Έτσι να το δέχω. Λάρα. Λάρα. Έλα. Αγριεύει να ακούσει το περίεργο.